Πολύ αγαπημένα μου ακροατή, λατρευτή μου ακροατή, ακροατίνη μου τραγανό. Να είμαστε πάλι μαζί η Τετάρτη, να είμαστε πάλι χαζοί, θα λέγει ο συγχωνεμένος και αγαπημένος και λατρεμένος Πανούσης μας. Λοιπόν, δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Γιατί η γενοκτονία στη Γάζα συνεχίζεται, τα εγκλήματα συνεχίζονται. Χτες μέσα σε όλα τα άλλα είδα και την είδηση για μια οικογένεια, άμαχοι άνθρωποι, πατέρας, μητέρα και το 8 ετών κοριτσάκι τους που δολοφονήθηκαν εν ψυχρό. Είδα τις σκηνές πάλι με τους επίκους να ορμάνε στην Δυτική Όχθη. Και βέβαια έχουμε και το Λίβανο, για τον οποίο όμως μάλλον θα μιλήσουμε πιο αναλυτικά με το καλό αύριο, με έναν άνθρωπο από το Λίβανο, για να έχουμε και μια καλύτερη εικόνα. Οπότε, με τη γενοκτονία να συνεχίζεται, με τον Μπίμπι το γενοκτόνο να δηλώνει ότι θα συνεχίσει ακάθεκτος και μέχρι να τελειώσει αυτός ο πόλεμος δεν σταματάει, με τον Τραμπάκουλα να μου θυμίζει. Λοιπόν, θα σου το πω αυτό το ανέκδοτο γιατί μπορεί να μην το ξέρεις, γιατί είναι boomer ανέκδοτο, είναι της γενιάς μου. Λοιπόν, είναι ένα ανέκδοτο που λέει ότι ήταν ο λαγός, να πούμε, και έτρεχε μέσα στο δάσος και τον σταματάει η αρκούδα και του λέει: ρε, λαγέ, τι τρέχεις έτσι? Λέει: τρέχω, λέει, για να ασκηθώ, για να είμαι έτοιμος. Να είσαι έτοιμος γιατί? Όταν περάσει το λιοντάρι να το πηδήξω. Μετά περνάει, ξέρω εγώ, η Αλεπού, βλέπει το λαγό να κάθεται κάτω από το δέντρο, χαλαρός. Του λέει: ρε λαγέ, τι κάνεις εδώ? Λέει: περιμένω να περάσει το λιοντάρι να το πηδήξω. Μετά από λίγο περνάει, ξέρω εγώ, ποιος να περάσει. Μία νυφίτσα. Του λέει: βρε λαγέ, τι κάνεις εκεί? Περιμένω να περάσει το λιοντάρι να το πηδήξω. Πάνε όλοι αυτοί στο λιοντάρι, του λένε: τι γίνεται εδώ πέρα? Ο λαγός διαδίδει ότι περιμένει να πας να το. Οπότε σηκώνεται και το λιοντάρι και πάει και βρίσκει το λαγό και του λέει: ρε λαγέ, τι κάνεις εδώ πέρα? Και λέει: τι να κάνω? Λέει: κάθομαι και όταν περνάει κανένας λέω και καμιά μαλακιά να περάσει η ώρα. Αυτή είναι η κατάσταση του Λευκού Οίκου σήμερα. Ακριβώς αυτή. Δηλαδή δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη ιστορία ή ανέκδοτο που να δείχνει που ακριβώς βρισκόμαστε. Εκείνο που έγινε χτες, που είχαμε τη μεγάλη μας την εκπομπή για το Ιράν με τους δύο αυτόπτες, είναι ότι περάσαμε από το θα βάλω 20% φόρο στο όχι παιδιά εγώ κανέναν φόρο αλλά θα μας πληρώνουν άλλοι. Εδώ έχει πέσει κανονικός μαφιόζικος εκβιασμός και πρέπει λίγο να τα δούμε αυτά. Γιατί οι δηλώσεις Τραμπ είναι το απόγειο της παπαριά. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να το πεις. Προσπαθεί όλα να τα μαγειρεύει κάπως να φαίνεται νικητής, ρε παιδί μου. Δεν του αρέσει που έχει υποστεί ό,τι έχει υποστεί. Οι χώρες του κόλπου φαίνεται ότι αντέδρασαν πολύ αυστηρά και επίμονα όταν άρχισε να λέει ότι θα κλείσει το στενά του Ορμούζ, θα είναι ο Guardian, ο άγγελος, ο προστάτης, να πούμε. Προστάτης είναι κανονικός, αλλά με την άλλη έννοια, ξέρεις αυτό, νταβατζής εννοώ, των στενών του Ορμούζ, και ότι θα του δίνουν 20%. Και βγήκε και ο Ρακτσί με ένα πολύ ωραίο tweet, εισάπτεται στον Αγγλίκεν και είπε ότι βεβαίως και συμφωνούμε με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, πρέπει να πληρώνει όποιος περνάει από το Ορμούζ. Αλλά το 20% είναι πάρα πολύ. Εμείς που είμαστε οι όντως φύλακες των στενών θα είμαστε δίκαιοι. Να σου θυμίσω ότι το Ιράν αυτή τη στιγμή ζητάει $1 το βαρέλι. Το οποίο είναι και λιγότερο, νομίζω $1 όταν το βαρέλι είναι γύρω στα 1%. Είναι η τιμή. Οπότε αν το βαρέλι είναι στα $80 ή στα $70 είναι 0,7 του δολαρίου, 0,8 του δολαρίου. Και τώρα ο άλλος θέλει το 20% της αξίας του εμπορεύματος του ήρθε και φυσικά την είπε την παπαριά του, να πούμε, βγήκε εκεί την είπε και μετά έγινε διεθνώς ο χαμός πέρα από τις ηρωνίες του Αραξή. Κάτσε λίγο να στα δείξω γιατί πραγματικά από πού να αρχίσει και πού να τελειώσει με αυτό το υποκείμενο. Two questions. I was wondering if you could explain your changing thinking on the Strait of Hormuz, applying a 20% fee. How did you get to the decision you just announced? So when I put that out yesterday, because we've been doing that for many, many years, it was never fair to me that we would be guarding the Strait when we basically don't take anything, we don't need the oil at all. And it wasn't important for us, but it was important for allies. It was important for people that we get along with very well, including the major Gulf state countries. So I put it out yesterday. I thought it was good. I was called by different people, different countries, kings and emirs and all of the people that we all know and we all love. And they've been very strong partners. And they said, we'd love to do it a different way. We'd love to invest in the United States with
billions and billions of dollars and continue our record setting, because there's never been a time like this with the United States, with the factories, with the plants, with everything else. And we would like to invest tremendously in the United States as opposed to charging a fee. And I like that actually, because I don't think anybody should be able to charge a fee for the straight or for any other straight relationship in terms of other sections of the world. I don't think anybody should be really in that position. But we were doing it as a reimbursement. The Gulf states are going to invest a tremendous amount of money into the United States, and that was very satisfactory to me. I think it's actually much better. Λοιπόν, τα κράτη του κόλπου έχουν πει ότι θα επενδύσουν στην Αμερική εδώ και μήνες. Έχουν υπογραφεί συμβόλαια όλα και μιλάμε για δισεκατομμύρια όντως. Τι κάνει τώρα? Το χρησιμοποιεί για να βγει από αυτή την παπαριά που είπε για το 20%, γιατί τον πήραν όντως μάλλον τηλέφωνο βασιλιάδες, εμμύριδες και όχι κακομύριδες, διάφοροι από εκεί από τα πολιταρχικά καθεστώτα του κόλπου και του είπανε να σου πω τι είναι αυτά που λες τώρα. Οπότε τους πουλάει προστασία, τους λέει ναι, λέγω σας προστατεύω, το λέει ξεκάθαρα εδώ. Και αναφέρεται στις επενδύσεις που είναι όντως να γίνουν και δεν πιστεύω ότι μιλάει για καινούργιες. Θα σου πω γιατί αυτή τη στιγμή έχουν πρόβλημα οι χώρες του κόλπου και οικονομικό πρόβλημα. Το μεγάλο πρόβλημα αρχίζει από τώρα για το πετρέλαιο παγκόσμια. Είναι η πρώτη φορά που οι ανακοινώσεις κρατών, με πρώτη την Κίνα, η οποία συνήθως είναι πολύ προσεκτική στις διπλωματικές της ανακοινώσεις, μιλάνε για εξαιρετική ανησυχία για το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Με τον Ταβατζή που έχουμε μπλέξει, θέλω να πω. Τώρα τον ξαναρωτήσανε μετά από λίγο για να καταλάβεις, γιατί πρέπει να τα ακούσεις και αυτό. Έτσι, γιατί είναι, τι να σου πω, δηλαδή δεν παίζεται ο τύπος. Sir, just on the prior question, the Hormuz Strait whole idea for you, that's dead now. That's completely gone. No, I just told you, you have Saudi Arabia, UAE, Qatar, Bahrain, and Kuwait, primarily, and then others. I spoke to all of them, and they would love to invest more money in the United States at record amounts, and that would be very acceptable. And this way, there's no fee. I don't like the concept of a fee, but at the same time, it's not fair that we're protecting this strait for the entire world, for China and everyone. I don't mind protecting it for China. I don't mind protecting it for anybody, but it's unfair that we're not in somehow compensated. And we've been doing this for many years. It's bothered me 25 years ago. It bothered me. Και επειδή τον ενοχλούσε πριν από 25 χρόνια, είπε ότι του φανεί του Λολοστεφάνη. Κλασικά πράγματα. Λοιπόν, θα σου πω μετά τι είπε και για την Κούβα, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Όμως όλα αυτά είναι και προϊόν της συνάντησης που είχαν πριν 24 μέρες στο Ομάν. Ο Αρακτσί, τον βλέπεις εδώ, με τον Υπουργό Εξωτερικών του Ομάν. Φιλήθηκαν και 3 φορές τα παλικάρια, τα βλέπεις εκεί, και μετά πήγαν να συζητήσουν. Και ήταν ευρύτατες συζητήσεις που είχαν να κάνουν κυρίως με τα στενά του Ορμούς. Το Ομάν και το Ιράν είναι οι 2 χώρες που ελέγχουν τα στενά. Και οι επιθέσεις που έκανε το Ιράν κατά των πλοίων ήταν κατά πλοίων που αρνήθηκαν να υπακούσουν στις εντολές της συμφωνημένης με τις ΗΠΑ υπηρεσίες που έχουν βάλει στα στενά, τα οποία προσπάθησαν να χρησιμοποιήσουν τα παράλια του Ομάν, να δημιουργήσουν και έναν άλλο διάδρομο. Και μάλιστα αφού το Ομάν είχε συμφωνήσει με το Ιράν παλαιότερα, πριν λίγο καιρό δηλαδή, τον καιρό της εκεχηρίας της περίφημης, να υπάρξει ένα ποσό, το οποίο δεν το λέγανε δασμό, το λέγανε περιβαλλοντολογικό τέλος στην περιοχή, αλλά μετά είπε ο Τραμπάκουλος ότι θα βομβαρδίσει το Ομάν, άμα τολμήσουν να κάνουν τέτοιο πράγμα. Έτσι, είναι πολύ φίλοι του όλοι, όπως καταλαβαίνεις. Στις χώρες που ανέφερε δεν ανέφερε το Ομάν. Έχει σημασία αυτό, και έχει σημασία γιατί σήμερα είχαμε μια πάρα πολύ ωραία δήλωση από τον Υπουργό Εξωτερικών του Ομάν, ο οποίος είπε ότι το μεγάλο πρόβλημα της περιοχής δεν είναι το Ιράν, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ. Και τα είπε αυτά ενώ τους απειλούσαν και ότι θα τους βομβαρδίσουν. Τώρα βγαίνουν κάποιοι και λένε ότι αυτά τα λέει για να μην τους βομβαρδίσει το Ιράν. Δεν νομίζω ότι είναι αυτός ο λόγος και δεν νομίζω ότι ουσιαστικά θα τους βομβαρδίσει το Ιράν, σοβαρά τουλάχιστον. Μπορεί να κάνει τίποτα για να μην φανεί ότι βομβαρδίζει μόνο τους άλλους. Αλλά το πόσο νταβατζίδες είναι οι Αμερικάνοι στην περιοχή φαίνεται και από αυτό. Έχεις μια χώρα η οποία προσπαθεί να έχει μια άλλη πολιτική, μια χώρα πολλαπλώς
που έχει προσπαθήσει πολλαπλώς. Να θυμίσω ότι το Ομάν ήταν ο ενδιάμεσος για τις συνομιλίες που έσπασαν οι Αμερικάνοι με τη δεύτερη επίθεση, με τον πόλεμο του Ραμαζανιού μαζί με τους Ισραηλινούς. Και να θυμίσω τότε ότι σε μια τελευταία προσπάθεια ο πρωθυπουργός του Ομάν είχε βγει στο CNN ή στο Fox ή στο CNN, νομίζω στο CNN όμως, και είχε δώσει μια συνέντευξη στην οποία έλεγε έχουν συμφωνηθεί όλα, έχει κάνει πίσω το Ιράν, όντως όλο του το πυρηνικό πρόγραμμα θα είναι υπό έλεγχο και θα έχει μόνο ειρηνικούς σκοπούς και έχουμε καταλήξει κάπου. Και βγήκε να τα πει αυτά γιατί έβλεπε ότι έρχεται η επίθεση των Αλλών και ήθελε εξ αρχής να γνωρίζουμε τέλος πάντων από αυτόν που έπρεπε να τα πει, άσχετα αν δεν το παίζουν το Ομάν, ότι εδώ έχουμε πρόβλημα με τους συγκεκριμένους που δεν ξέρουν τι σημαίνει συμφωνία, γιατί βγαίνει ο Τραμπ και ακόμα λέει ότι πρόκειται περί τρελών και ανθρώπων που δεν μπορείς να τους εμπιστευτείς. Αυτός που έχει σπάσει όλες τις συμφωνίες, έχει κάνει το διεθνές δίκαιο κολόχαρτο κτλ. Τέλος πάντων, η Τεχεράνη από την άλλη μεριά είναι, όπως μας είπε χτες και ο Λεωνίδας Βατικιώτης, υπό τεράστια πίεση από τον ίδιο τον λαό. Έχουμε καθημερινά πορείες. Χθες είχαμε μια μεγάλη πορεία στην Τεχεράνη που απαιτούσε να συνεχιστεί ο πόλεμος. Βλέπεις, είναι κυρίως κόκκινες σημαίες, που σημαίνει ότι ο κόσμος ζητάει εκδίκηση, είναι φωτογραφίες θυμάτων που κρατούν στα χέρια τους, είναι παλαιστινιακές και ιρανικές σημαίες μετά. Ήταν πάρα πολλοί κόσμος και πάλι και η γραμμή είναι πάρα πολύ σκληρή, η λαϊκή γραμμή είναι πάρα πολύ σκληρή. Φοράνε μαύρα γιατί πενθούν, έτσι. Είναι επειδή αυτές είναι και πένθους και θρησκευτικές σε ένα βαθμό, ας το πω, πορείες. اومدم اینجا که بگم رهبر ما به خونخواهی از تمام مظلومای جهانه که شهید شده. ما برای صلح جهانی جنگیدیم و می جنگیم. ما برای دفاع از تمام مظلومای دنیا داریم می جنگیم. کاش رو همه مردم دنیا بدونن. ما از 100% دوباره وارد جنگ میشیم. طبق چیزی که رهبر شهید فرمودن، بر اساس تجربه، بر اساس سابقه تاریخی آمریکا واقعا نمیشه بهشون اعتماد کرد و قطعا وارد جنگ دوباره میشه. حضور پررنگ مردم اولا تجدید بیعت با امام سید مجتبی عزیزمون، دوما پیام خونخواهی مردمه و اینکه ما پشت و پناه اماممون رهبرمون هستیم و پشت و پناه میدان که میدان ما که الان در حال جنگ هستن در جنوب کشور، ما تمام قد پشتشون هستیم تا آخرین قطره خون آخرین نفر از ما، همگی پشت امام سید مجتبی و عزیزانمون مجاهدینمون در میدانهای جنگ هستیم. حضور من به همه مردم به خاطر این هستش که یک مشت محکمی به غرب و آمریکای جنایتکار میزنیم و اینکه لبیک به رهبری جدیدمون هست و پیرو خون امام شهیدمون هستیم و اینکه مهمترین پیام و بزرگترین پیام اینه که آمریکا و استکبار بدونه که این اسلام و جمهوری اسلامی خواهد ماند و اونها رفتنی هستن. Πες με το κινητό τώρα. Πρέπει κάτσε να σου πούμε δύο πράγματα να βάζεις την ιστορία. Λοιπόν, αυτή είναι η αντίδραση του λαού, αυτό που μας είπε και χτες ο Λεωνίδας, ο οποίος πιέζει προς τη σκληρότερη γραμμή. Και να σου θυμίσω ότι γιουχάρανε και τον Πεζεσκιάν, κάποιοι γιουχάραν και τον Αρακτσί, γιατί θεωρούν ότι δεν κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν μετά από όσα έγιναν. Πώς το είχε πει ο Τραμπ, μου είπανε, λέει, ότι τον μισούσανε. Ναι, τον μισούσανε, να το πως τον μισούσανε και αυτό συνεχίζεται. Επίσης, οι Ιρανοί κάνουν πάρα πολλά μουράλ για να εκφράσουν τις πολιτικές τους θέσεις. Υπάρχει μάλιστα μία πλατεία στη Τεχεράνη που λέγεται Πλατεία Παλαιστίνης και φυσικά είναι ένας χώρος που από το 23 και μετά είναι πολύ συχνό να γίνονται μουράλ. Χτες λοιπόν κάποιοι είχαν και έφτιαξαν ένα λεπτό, όχι χτες εμφανίστηκε, ο οποίος φλέγεται, βλέπεις εδώ, και έχουν στη σειρά τον Τραμπ και όλη την οικογένειά του, θεωρώντας ότι η μόνη εκδίκηση που μπορεί να έχουν είναι
Είναι τόσο άγρια τα πράγματα, θέλω να πω, και γράφει κιόλας κάτι το οποίο εξακρίβωσα ότι είναι φράση που προέρχεται από τον Ιμάμ Χουσέιν, τον πρώτο και μεγαλύτερο μάρτυρα για τους Σιήτες του Ιράν και τους Σιήτες γενικά στον κόσμο, ο οποίος είχε πει ότι ένας άνθρωπος σαν και εμένα δεν θα μπορούσε ποτέ να κάνει συμφωνία ή να τα βρει με έναν άνθρωπο σαν και αυτόν. Και αυτός που εννοεί είναι ο Τραμπ. Δηλαδή ότι ένας λαός σαν το λαό του Ιράν δεν θα μπορούσε να τα βρει, πώς το είπε, δεν μπορεί να ορκιστεί πίστη σε έναν άνθρωπο σαν και αυτόν, το έχω γράψει εδώ. Το νόημα σου είπα, γιατί ακριβώς δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε την Αμερική. Αυτός είναι ο σκοπός. Και πολλά από αυτά τα μουράλ δεν γίνονται από το κράτος, να το πω και αυτό. Πολλά γίνονται από το κράτος. Πολλά δεν γίνονται από το κράτος. Δεν ξέρω το συγκεκριμένο. Μου φαίνεται ότι πρέπει να έχει κρατικό δάχτυλο, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά μπορεί και να δώσανε άδεια, ποτέ δεν ξέρεις. Θέλω να πω ότι παρά τα τρομερά χτυπήματα των ΗΠΑ που βομβαρδίζουν συνεχώς, χτες έβγαλε μια ανακοίνωση αυτή σε οι Αμερικάνοι, να πούμε, εκεί στον κόλπο, που έλεγαν ότι βομβαρδίσαν συνεχώς επί 7 ώρες σε πάρα πολλά μέρη. Δηλαδή σηκώνουν τα αεροπλάνα και πετάνε βόμβες και δεν τους μοιάζει να σκοτώνονται άμαχοι, ποιος σκοτώνεται, τίποτα. Όπου να είναι. Από την άλλη, το Ιράν έχει αρχίσει και χτυπάει πλέον και μη αμερικάνικες βάσεις, αλλά βάσεις και μέρη τα οποία χρησιμοποιούν οι αμερικανικές δυνάμεις. Οπότε έχουμε μια διεύρυνση των συγκρούσεων που γίνονται. Να δούμε. Είναι πολύ μεγάλα τα προβλήματα που θα ξεκινήσουν από εκεί και είναι ακόμα μεγαλύτερα, γιατί θυμάσαι που σου λέγα για τα λιπάσματα, ότι είναι βασικός δρόμος για να περάσουν λιπάσματα. Έχουμε πλέον πρόβλημα στα λιπάσματα που φεύγανε και από τη Ρωσία, γιατί έχουμε πλήγματα των ουκρανικών δυνάμεων και παρεμποδίσεις στο να περάσουν λιπάσματα προς την Αφρική. Είναι λες και όλοι έχουν αποφασίσει να υπάρξει λοιμός στην Αφρική, πραγματικά είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Τώρα, σου έλεγα πριν για τον Τραμπάκουλα και την Κούβα, αυτό πρέπει να το δούμε, διότι αφού τον ρωτήσαν, θέλω να καταλάβεις τι σημαίνει στημένη ερώτηση, να σου το πω έτσι. Όχι, δεν είναι αυτό, αυτό είναι άλλο για την Κούβα, τον Τραμπάκουλα θέλω και... Μπράβο, εδώ είναι. Our country is doing phenomenally well. We're respected all over the world. If I go, no matter where I go, we just got back from NATO and I think you saw the response. It was like a very beautiful thing, actually. It was a total response, totally positive response. No matter where we go, we're respected again. Maybe respected more than ever before. So I appreciate the question, but that's pretty much it. Mr. President, thank you. Cameron Arkin with Town Hall. I was curious about our reports about Iranian drones in Cuba. There are concerns about that. Where does the relationship with the U.S. stand there? Is military intervention still on the table there? Well, if they do have that, and they might very well have that, we'll take care of it. Marco's just in the other room. And if they do have that, we'll take care of it in short order. We're not going to have a problem. We're not going to allow that to happen. So it could be that they're storing some. We're looking into it now. It could be so, and it maybe isn't. But we'll figure it out fast. Του τέστην, κάνεις μια ερώτηση που δεν έχει καμία βάση. Ιρανικά drone στην Κούβα, έτσι. Κάνεις αυτήν την ερώτηση. Λες και δεν έχει και δικαίωμα η Κούβα, να μην το πούμε και αυτό. Και αφού κάνεις αυτή την ερώτηση για τα ιρανικά drones στην Κούβα, μετά του δίνεις πάσα, του λες κιόλας θα τις επιτεθούμε, τι θα γίνει. Αλλά λείπει εκείνη την ώρα ανάρκος ο Ρούμπιος και δεν μπορούμε να έχουμε ξεκάθαρη απάντηση για το ποια είναι τα υγρά τους όνειρα σε σχέση με την Κούβα. Αν και το ξέρουμε, νομίζω το ξέρουμε όλοι πολύ καλά. Αυτό που ήθελα να σου δείξω εδώ είναι η συζήτηση που έγινε στον ΟΗΕ μετά από έτοιμα. La verdad es que en la mañana de hoy el equipo de los Estados Unidos de América habría merecido una tarjeta roja. Quiero contribuir a la galería fotográfica del representante permanente Walsh con esta que muestra un apagón en la ciudad de La Habana debido al cerco energético de los Estados Unidos, o con la de esta familia cubana en que el niño acaba de llegar de la escuela, conserva su uniforme, pero sufre de la oscuridad. Es dramática esta foto, señor presidente. Es un quirófano
en el que se está iluminando con la linterna de un teléfono móvil. Se debe al cerco energético de los Estados Unidos de América. El señor Walsh se ha referido al tema de las detenciones arbitrarias, los derechos humanos, la represión y otras. Quiero mostrar esta foto. No es en Cuba, señor presidente, es en los Estados Unidos de América durante una redada de ICE. ICE detiene a un niño pequeño de 5 años de edad. El niño Lion Conejo. Aquí lo tienen cuando es sujetado por un esbirro de ICE. No fue en Cuba donde ocurrió esto. Las alusiones calumniosas del señor Walsh a la cooperación médica cubana internacional ofende a las decenas de miles de médicos y paramédicos consagrados a servir a poblaciones en zonas remotas de bajos ingresos y ofende también a los 50 estados receptores sentados en 50 escaños ahora en esta sala. Και να σου θυμίσω ότι έγινε μια τεράστια προσπάθεια από τις ΗΠΑ με εκβιασμούς διπλωματών, έχουν καταγγελθεί αυτά, για να μην μετέχουν σε αυτή τη συνεδρίαση που είχε ζητήσει η Κούβα, για να παρουσιάσει ποια είναι η κατάσταση λόγω των κυρώσεων, λόγω των δολοφονικών κυρώσεων, για το πώς ζουν οι Κουβανοί σήμερα εξαιτίας της αμερικάνικης πολιτικής, θα τη χαρακτηρίσει αυτή, εγκληματικής πολιτικής ίσως. Ναι, πρόκειται για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι. Βάσει του διεθνούς δικαίου που το έχουν κάνει κολόκαρτο, αλλά εμείς πρέπει να επιμένουμε να τα λέμε. Αναφέρεται και στην ICE πριν τη δολοφονία των 2 ανθρώπων. Γιατί έχουν βγει και βγάζουν τα πιστόλια αβέρτα τώρα οι της ICE και σκοτώνουν αβέρτα και μάλλον δεν θα τα πάει καθόλου καλά στις ενδιάμεσες εκλογές αυτές ο Τραβάκουλας. Τέλος πάντων, να έρθουμε λίγο στα ευρωπαϊκά. Να σου βάλω 2 πράγματα να δεις. Το ένα είναι, δεν τον έχουμε φιλοξενήσει ξανά, με τον Πρωθυπουργό της Βουλγαρίας, ο οποίος την είπε στο Μακρόν. Ο Μακρόν προσπάθησε να φτιάξει τώρα, λέει, πάλι μια τέτοια των προθήμων, να πούμε, και τους εκάλεσε όλους να τους ταΐσει και να τους ποτίσει στα μέγαρα εκεί των Ηλυσίων, αλλά ορισμένοι είπανε όχι, δεν μπορούμε, δεν θέλουμε. Аз лично получих покана от президента Макрон за участие в коалицията на желаящите, но мисля, че мястото на България не е там, защото ние не участваме в коалиция, която настоява за продължаваща финансова и военна помощ за Украйна. Ние такава не предоставяме, защото вярвам, че решението на този конфликт не е в неговото удължаване с военни средства, а в силна дипломатическа мисия, която да сложи най-сетне край на ескалацията. Всички са поканени да участват в тази коалиция, но срещнах колеги, които не участваха в коалицията на желащите, но бяха на вечерята и на приема даван от президентът на Франция. Всички решения, които касаят нашата колективна сигурност, се вземат в друг формат и на друго място. А предложения и идеи до момента сме виждали много. Тези неща се решават в рамките на Европейския съюз, в рамките на НАТО, където България има своята тежест и активно присъствие. България заяви открито своите резерви към тези физически лица и своята категорична готовност да наложи санкции на целият пакет, ако те не бъдат извадени от списъка. Видяхте, че те бяха извадени от списъка. И за първи път България се заявява открито със своят национален интерес. И за първи път виждаме, че няма нищо страшно в това една страна да отстоява своят национален интерес в колективен формат, защото Европейският съюз е силен, когато съответните държави членки са силни. А те могат да бъдат силни само когато отстояват своят интерес. И това поведение се уважава от всички останали партньори. Така че България вече защитава своят глас за една по-силна Европа, на по-силни държави членки. Έτσι που λες η Βουλγαρία,
υπερασπίστηκε το δικαίωμα να μην μπαίνουν κυρώσεις σε θρησκευτικούς ηγέτες. Έδρασε ως Ορθόδοξη χώρα και έδρασε επίσης ως μια χώρα, το είπε ο άνθρωπος με τρόπο, η οποία είναι πολύ σημαντική αυτή τη στιγμή, ό,τι και να αποφασίσουν να κάνουμε την Ουκρανία. Και απ' την άλλη δεν θέλει να χώνει φράγκα σε αυτό το πόλεμο που μας ετοιμάζουν. Τώρα, σου είχα αναφέρει κάποια στιγμή που είχαμε μία τριβή μεταξύ Ουκρανίας και Πολωνίας. Γιατί το όνομα των σφαγαίων ναζιστών, Ουκραναζί, Πολωνών το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δόθηκε τιμητικά σε ένα σύνταγμα στρατιωτών της Ουκρανίας. Είχαμε σκηνικά λοιπόν στην Ευρωβουλή, όπου μία Πολωνέζα ευρωβουλευτής, δεξιά είναι η αλήθεια, βγήκε και έσκησε τη σημαία αυτών των φασιστών τότε, του Μπαντέρα, λέγοντας ότι δεν είναι δυνατόν να γίνονται αυτά τα πράγματα. More than 360 ways of murdering the civilian populations, splitting pregnant women's bellies, and other atrocities that were perpetrated by UPA against Armenians, Poles and Jews. And today, a military unit is named after UPA by President Zelensky, and it is said that Ukraine will be choosing their own heroes. What a pity that they are also Nazis. If we erected monuments to Hitler, Goebbels, well, would you invite them to the EU? No, you would call them neo-Nazis. There is no moral difference between venerating SS and glorifying UPA. It's the same cult of power and the same ethnic hatred. In the report, nothing is mentioned about that. The march of Ukraine to Europe with genocide authors on their flags is a shame. We should not agree for Ukraine to join the EU. Let's do away with banderism, Banderi Nazis, Nazism. Έτσι που λες, είπε, και στο βάζω αυτό, παρότι πιστεύω ότι οι αντιδράσεις από την κυβέρνηση, όχι από τη συγκεκριμένη, της Πολωνίας είναι για του κόσμου τα μάτια, γιατί έχει θυμώσει πάρα πολύ ο πολωνικός λαός με αυτήν την ιστορία, και συνεχίζουν να είναι οι σημαντικότεροι σύμμαχοι αυτή τη στιγμή μέσα με τους Γερμανούς της Ουκρανίας και τους Βρετανούς, εντάξει, της Ουκρανίας. Αλλά στο βάζω και να δεις ότι κάποια πράγματα αρχίζουν να προκαλούν έντονες αντιδράσεις και είναι πράγματα που τα λέγαμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και είναι καλό το ότι συνειδητοποιεί ένα κομμάτι της Ευρώπης, δεν με νοιάζει αν είναι δεξί ή αριστερή, μακάρι να το συνειδητοποιήσουν όλοι, ότι μέσα στην κυβέρνηση του Κιέβου τον πρώτο λόγο έχουν τα νεοναζιστικά στοιχεία, δυστυχώς. Η σημαία που έσχισε η μαύρη και η κόκκινη ήταν αιτία, να στο πω και αυτό, μιας παρεξήγησης που έζησα εγώ όταν είχα πάει στο Κίεβο να καλύψω πριν τον πόλεμο την επίσκεψη του Πατριάρχη Κωνσταντίνου Πόλεως, όπου τους έβλεπα αυτούς με κάτι μηχανές να έχουν αυτές τις μαυροκόκκινες σημαίες από πίσω, και επειδή δεν ήξερα ότι είναι του στρατού του Μπαντέρα αυτό και ότι είναι ακροδεξί, είναι νεοναζί, όχι ακροδεξί απλώς, νόμιζα ότι είναι αναρχική γιατί έχουν αυτά τα χρώματα. Αλλά πρόσεξε, αυτή είναι οριζόντια, δεν είναι διαγώνια, οπότε εκείνη η διαφορά. Και φυσικά ήταν φασίστες και δεν ήταν αναρχικοί, όπως ανακάλυψα κι εγώ λίγο πιο μετά, ρωτώντας εδώ και εκεί και παραδίπλα. Νομίζω ότι αυτά είχα να σου πω σήμερα. Θα τα ξαναπούμε αύριο, Πέμπτη, και μάλιστα με μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Να περνάς καλά.